Κυρίες και κύριοι, η άθληση και η καθημερινή άσκηση συμβάλλουν στην ευεξία και στην καλύτερη ποιότητα ζωής. Όμως, δυστυχώς, πολλές φορές δεν μπορούν να αποφευχθούν οι τραυματισμοί. Γι' αυτό το λόγο, λοιπόν, σήμερα κοντά μας βρίσκεται ο κύριος Δημήτρης Τσούκας, χειρουργός ορθοπαιδικός με μεγάλη εμπειρία στις αθλητικές κακώσεις, διευθυντής ορθοπαιδικής κλινικής Ευρωκλινικής Αθηνών και διευθυντής Κέντρου Ελάχιστα Επιβατικής Ορθοπαιδικής και Αθλητιατρικής Χειρουργικής. Καλώς ορίσατε, κύριε Τσούκα. Καλώς σας βρήκα. Γεια σας. Χαιρόμαστε πολύ που είστε κοντά μας. Θα μιλήσουμε σήμερα για αθλητικές κακώσεις, βεβαίως, και πιο συγκεκριμένα θα μιλήσουμε για ρήξεις προστίου χιαστού συνδέσμου γόνατος. Όμως, πριν περάσουμε στα εξειδικευμένα αυτά θέματα, θέλω να μιλήσουμε γενικότερα για το ποια σπορ είναι αυτά τα οποία είναι πιο επικίνδυνα στο να δημιουργήσουν τραυματισμούς στους αθλητές μας. Αν μιλάμε λοιπόν για αθλητές, υπάρχουν σπορ τα οποία σαφώς κατηγοριοποιούνται ως υψηλής επικινδυνότητας. Και αυτά είναι κυρίως αθλήματα επαφής, όπου οι αθλητές που πλέον είναι υπεραθλητές, και αυτό πρέπει να το σημειώσουμε γιατί έχουν αλλάξει πάρα πολλά πράγματα στην δύναμη, στην ταχύτητα, στην ένταση των αγώνων, συγκρούονται με πολύ μεγαλύτερη δύναμη, με αποτέλεσμα να υπάρχουν κακώσεις, οι οποίες είναι πιο σύνθετες και με πιο μεγάλη βαρύτητα. Επίσης, αθλήματα τα οποία έχουν απότομες αλλαγές κατεύθυνσης, ξεκινήματα, σταματήματα, είναι αθλήματα τα οποία είναι πραγματικά πολύ επικίνδυνα για τους αθλητές. Έτσι μπορούμε να πούμε ότι σπορ όπως είναι το ποδόσφαιρο ή το American football, το rugby, το μπάσκετ, το πόλο, ακόμα και το σκι, είναι πραγματικά αθλήματα που μπορούν να προκαλέσουν πολλούς τραυματισμούς. Αθλήματα λοιπόν που έχουν έντονες αλλαγές, εντάσεις, χτυπήματα, όλα αυτά μπορούν να δημιουργήσουν τραυματισμούς. Και ποιοι είναι οι συχνότεροι λοιπόν τραυματισμοί που παθαίνουν αυτοί οι αθλητές, αυτού του επίπεδου και αυτών των αθλημάτων? Έχει λοιπόν διαπιστωθεί ότι ανάλογα με το άθλημα υπάρχουν και αντίστοιχες κακώσεις. Στο ποδόσφαιρο οι πιο συχνοί τραυματισμοί αφορούν το γόνατο ή είναι κυρίως μυϊκοί τραυματισμοί, αυτό που ονομάζουμε θλάσσεις. Στο μπάσκετ οι τραυματισμοί αφορούν κυρίως τα κάτω άκρα, ποδοκνημική, τους αστραγάλους με τα διαστρέμματα, το γόνατο και το νόμο. Στους κολυμβητές και στα αθλήματα του υγρού στοιχείου, όπως είναι το πόλο, οι κύριοι τραυματισμοί, όπως και στο βόλεϊ, αφορούν τα άνω άκρα. Δηλαδή τον ώμο, τα δάχτυλα που έχουμε πολλά κατάγματα. Άρα η περιοχή η οποία συνήθως πάσχει έχει άμεση σχέση με το είδος του αθλήματος. Πάντως, γενικά σε παγκόσμιες στατιστικές, το γόνατο είναι αυτό που περισσότερες φορές υφίσταται στους τραυματισμούς. Όμως, να υποθέσω ότι βεβαίως αυτοί οι αθλητές ίσως αυτού του επίπεδου να κινδυνεύουν περισσότερο στο να έχουν πιο σοβαρά ατυχήματα τέτοιου είδους. Όμως, υποθέτω ότι και οι άνθρωποι στην καθημερινότητά τους, καθώς μιλάμε για την άσκηση και προτρέπουμε στο να ασκούμαστε, να περπατάμε, στο να αθλούμαστε καθημερινά, πιθανολογώ ότι θα παθαίνουν και εκείνοι ατυχήματα, ίσως μικρότερης σπουδαιότητας και σημαντικότητας. Παθαίνουν και αυτοί ατυχήματα. Αυτό που είπατε στην αρχή, για μένα είναι και ένα πολύ σημαντικό μήνυμα της εποχής. Δηλαδή ότι θα πρέπει να προτρέπουμε τον κόσμο να αθλείται, θα πρέπει να τους οδηγούμε προς την φυσική δραστηριότητα, όχι κατά ανάγκη στον πρωταθλητισμό. Τα μικρά παιδιά θα πρέπει οπωσδήποτε να τα οδηγούμε στα γήπεδα και στα στάδια, όχι μπολιάζοντάς τους κατά ανάγκη με το μικρόβιο το να γίνουν πρωταθλητές και να αποκομίσουν ωφέλη από τον αθλητισμό. Για μένα αυτό είναι το πιο σπουδαίο μήνυμα, αλλά να συμμετέχουν στο παιχνίδι για τη χαρά του παιχνιδιού, αλλά και για την υγεία, τη σωματική και την ψυχική. Είναι πολύ σημαντικό να σας αναφέρω το γεγονός ότι οι Αμερικάνοι, οι οποίοι όλα τα ταξινομούν, όλα τα μελετούν και βγάζουν στατιστικές, οι οποίες έχουν πραγματικά πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, έχουν πει το εξής, ότι έχουν ταξινομήσει τις ηλικιακές ομάδες με βάση κάποια γεγονότα που συνέβησαν τη χρονιά γέννησης. Ναι. Έτσι, η γενιά, ας πούμε, η δικιά μου, η οποία είναι αυτή τη στιγμή γύρω στα 45, ονομάζεται η γενιά των Baby Boomers. Οι Baby Boomers ήταν η γενιά της πληθυσμιακής έκρηξης στην Αμερική. Ήταν αμέσως μετά τον πόλεμο που υπήρχε χαρά, υπήρχε κέφι. Οπότε έγινε αυτή η πληθυσμιακή έκρηξη. Baby Boomers, οι οποίοι τώρα έχουν ένα εύρος ηλικιακό από τα 35 μέχρι τα 65. Αυτοί χαρακτηρίζονται από ένα βασικό χαρακτηριστικό, ότι
αγαπούν το σώμα τους, θέλουν να διατηρήσουν τα νιάτα τους, αγαπούν αυτό που κάνανε νέοι, τη μουσική, το ντύσιμο και θέλουν πάρα πολύ να έχουν επαφή με τη φύση, με την κίνηση και με την άθληση. Επομένως οι Αμερικάνοι, επειδή αυτή η γενιά είναι τώρα στα πράγματα και θα είναι και για τα επόμενα 10-15 χρόνια, άρα και εμπορικά τους ενδιαφέρει πάρα πολύ, την προτρέπουν έντονα, όπως και την επόμενη γενιά, που είναι η γενιά, η Generation X, να στραφεί προς την άθληση. Βλέπουν όμως ότι η στροφή αυτή συνδυάζεται και με πολύ ψηλά ποσοστά τραυματισμών. Έτσι, στα νοσοκομεία της Αμερικής, σχεδόν το 1/4 των τραυματισμών που φτάνουν στα εξωτερικά ιατρεία είναι τραυματισμοί που έχουν συμβεί κατά την άθληση. Αυτό είναι πραγματικά εντυπωσιακό. Άρα... Και όταν μιλάμε για άθληση, να υποθέσω ότι δεν μιλάμε για πρωταθλητισμό, δεν μιλάμε για αθλήματα υψηλού επίπεδου, μιλάμε ίσως για την άθληση την καθημερινή που μπορεί να κάνει ο καθένας. Αυτή μπορεί να είναι ακόμα πιο επικίνδυνη, γιατί ο αθλητής ο οποίος δρά μέσα σε ένα οργανωμένο περιβάλλον ομάδας, ο οποίος είναι προπονημένος, ο οποίος έχει συνηθίσει τις κινήσεις που κάνει, έχει λιγότερες πιθανότητες να τραυματιστεί από τον απλό άνθρωπο, ο οποίος όλη την εβδομάδα δουλεύει, είναι μέσα στο άγχος της δουλειάς, κάνει καθιστική ζωή και περιμένει ένα Σαββατοκύριακο να πάει να αθληθεί. Και αυτό πάλι η Αμερική έχει ένα εκπληκτικό όρο, τους ονομάζει πολεμιστές του Σαββατοκύριακου. Οι Weekend Warriors. Αυτοί λοιπόν που όλη την εβδομάδα κάθονται και μέσα στο Σαββατοκύριακο θέλουν να πάνε να ξαναβρούν. Τη φυσική τους κατάσταση, ακριβώς. τη φόρμα τους. Αυτοί κινδυνεύουν πιο πολύ να τραυματιστούν. Οι Weekend Warriors. Αυτοί έχουν τα ψηλότερα ποσοστά τραυματισμών. Και αυτό συμβαίνει σε ποδόσφαιρα 5x5, που έχουμε πάρα πολλά ψηλά ποσοστά τραυματισμών, στο σκι, στο τένις, σε απλές δραστηριότητες, οι οποίες δεν έχουν βάση πρωταθλητισμού, αλλά έχουν βάση του πάω με τους φίλους, να παίξω και εκεί χτυπάνε. Και υποθέτω ότι και οι αθλητές που κάνουν πρωταθλητισμό ή αθλούνται κανονικά σε ομάδες, ότι γνωρίζουν και περισσότερο πώς να προστατεύσουν και τον εαυτό τους και να μην εκτεθούν σε κινδύνους όσο μπορούν να το αποτρέψουν ήδη, έτσι, όσο είναι αυτό δυνατό. Βέβαια, ο τραυματισμός δεν πάει να είναι μια ατυχή στιγμή που δεν μπορεί να προβλεφθεί. Υπάρχουν μέτρα πρόληψης, τα οποία θα μπορούμε ίσως και μελλοντικά να ασχοληθούμε αρκετά, γιατί για μένα έχει πολύ μεγάλη σημασία η πρόληψη. Αλλά δυστυχώς ο τραυματισμός είναι το να είσαι τη λάθος στιγμή στο λάθος σημείο, με το λάθος μηχανισμό. Αυτό είναι η κάκωση. Έτσι είναι. Εκείνοι λοιπόν που θέλουν να αθληθούν, να ασκηθούν έτσι, για να διατηρήσουν τη φόρμα τους, ποιοι είναι οι τραυματισμοί που συνήθως παθαίνουν? Μιλάμε τώρα για τους απλούς αθλούμενους, όχι για τους επαγγελματίες αθλητές. Ναι. Αυτοί είναι τραυματισμοί που αφορούν κυρίως τη μέση, προβλήματα μέσης, οσφιαλγίες, τραβήγματα στον αυχένα, πόνοι μυϊκοί, πιασίματα, θλάσσεις, αλλά δυστυχώς μπορούν να συμβούν και σοβαροί τραυματισμοί που αφορούν το γόνατο, όπως είναι οι ρήξεις προστιοχιαστού συνδέσμου, ρήξεις μηνίσκων, ενώ πολύ συχνοί είναι και οι τραυματισμοί στον αχίλιο τένοντα, ο οποίος είναι ο βασικός τένοντας στο πόδι μας που καταλήγει στη φτέρνα, όπου σπάει και που απαιτεί μόνο χειρουργική αποκατάσταση. Κύριε Τσουκά, να ξεκινήσουμε. Θα μιλήσουμε σήμερα, είπαμε, για ρήξεις προστίου χιαστού συνδέσμου γόνατος. Θα ήθελα να ξεκινήσουμε, θα σας υποβάλω μια έτσι απλή ερώτηση. Τι ακριβώς είναι η αθλητική κάκωση? Αυτή η απλή ερώτηση λοιπόν δεν είναι καθόλου απλή. Γιατί όλοι εμείς που ασχολούμαστε με τις αθλητικές κακώσεις, καλούμαστε συχνά να δώσουμε τον ορισμό του τι είναι η αθλητική κάκωση και διαπιστώνουμε ότι ο κόσμος ξέρει εν μέρη το τι είναι αθλητική κάκωση. Σαφώς είναι η κάκωση η οποία συμβαίνει κατά τη διάρκεια της άθλησης. Σαφώς είναι η κάκωση η οποία συμβαίνει στη διάρκεια της φυσικής δραστηριότητας. Αλλά αυτό που αγνοεί ο περισσότερος κόσμος είναι ότι αθλητική κάκωση είναι η κάκωση η οποία συμβαίνει από επαναλαμβανόμενες λάθος κινήσεις της καθημερινής μας ζωής. Δηλαδή μια γραμματέας η οποία γράφει με λάθος τρόπο στο κομπιούτερ και παθαίνει μια τενοντίτιδα στο χέρι, αυτό είναι αθλητική κάκωση. Ένας επαγγελματίας οδηγός ταξί ή ενός βαρέως οχήματος που πονάει στη μέση του, αυτό είναι αθλητική κάκωση. Άρα έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία να καταλάβουμε ότι ο όρος αθλητική κάκωση δεν αφορά μόνο τον επαγγελματία αθλητή ή τον απλό αθλούμενο, αφορά όλο τον κόσμο. Γιατί μέσα στην καθημερινότητά τους μπορούν συμβαίνουν να πάθουν όλα αυτά. Και όχι συγκεκριμένες ηλικιακές ομάδες, αφορά όλες οι ηλικιακές ομάδες. Γιατί όλοι αθλούνται ή όλοι θέλουν να έχουν μια απλή φυσική δραστηριότητα όπως είναι το περπάτημα και κυρίως όλοι κάνουν λάθος κινήσεις στην καθημερινή του ζωή. Που αυτό μπορεί να επιφέρει τραυματισμούς που είναι αθλητικές κακώσεις.
επειδή κάνετε μια μικρή αναφορά στις ηλικίες, κάτι που θέλω και στη συνέχεια, όταν φτάσουμε στην αντιμετώπιση των κακώσεων με το χειρουργείο, να το αναλύσουμε λίγο αυτό. Θέλω όμως να σας ρωτήσω αν αυτές οι κακώσεις που συμβαίνουν είτε σε επαγγελματίες αθλητές, είτε που συμβαίνουν μέσα από την καθημερινή άσκηση σε απλούς αθλούμενους, είτε μέσα από την επανάληψη των κινήσεων, όπως πρωτήτερα είπατε, αν έχουν να κάνουν και με την ηλικία. Δηλαδή, ποιες κατηγορίες είναι πιο επιβαρημένες και ποιοι είναι εκείνοι δηλαδή που πιο δύσκολα θα καταφέρουν να ανταπεξέλθουν ή που και μπορεί ένας τραυματισμός να αφήσει κάτι μόνιμο πάνω. Και να μείνει ένα χρόνιο πρόβλημα. Ναι. Η ταξινόμηση με βάση την ηλικία θα έλεγα ότι εμπεριέχει πολλούς κινδύνους, γιατί κάθε ηλικία έχει διαφορετικές απαιτήσεις, διαφορετικές ανάγκες και θα έλεγα ότι έχει και διαφορετικές ικανότητες. Ναι. Έτσι, επομένως, τα πιο νέα άτομα είναι πιο παράτολμα, τους αρέσει να εκτίθονται στον κίνδυνο, ακόμα και στην άθληση. Το σώμα βέβαια μπορεί και να ανταποκρίνεται καλύτερα, αλλά η πιθανότητα κινδύνου είναι πιο αυξημένη. Ένας πιο μεγάλος ηλικία, πιο έμπειρος, προφυλάσσει καλύτερα τον εαυτό του, αλλά ο οργανισμός αρχίζει σιγά σιγά και χάνει αυτό που ονομάζουμε προσαρμοστική ικανότητα, στο να μπορεί να αντεπεξέλθει σε έναν επερχόμενο κίνδυνο. Άρα κάθε ηλικία θα έλεγα ότι έχει τους δικούς της κινδύνους και τις δικές του κακώσεις. Ας περάσουμε λοιπόν να μιλήσουμε για πρόστιο χιαστό σύνδεσμο, γόνατος, και να μας εξηγήσετε τι ακριβώς είναι αυτό. Πρόστιος χιαστός σύνδεσμος θα λέγαμε ότι είναι η μάστιγα της εποχής. Ακούμε, διαβάζουμε, ακόμα και κόσμος ο οποίος δεν έχει σχέση με τον αθλητισμό ή με το ποδόσφαιρο, που δεν παρακολουθεί τα αθλητικά δρόμενα. Ο όρος έπαθε χιαστούς είναι ένας πολύ συνηθισμένος όρος που αφορά πάρα πολύ μεγάλο αριθμό αθλητών και απλών αθλούμενων, με βάση αυτά που είπαμε προηγουμένως. Ο πρόστιος χιαστός είναι ο βασικός σταθεροποιητικός σύνδεσμος στο γόνατο. Είναι σύνδεσμος, δεν είναι κόκαλο, γιατί αυτό το ακούω πολλές φορές, με ρωτάει ο κόσμος. Είναι κάτι μαλακό, είναι κολαγόνο, που σταθεροποιεί το γόνατο σε συγκεκριμένες κινήσεις. Ο ρόλος του είναι να εμποδίσει το γόνατο όμως να φύγει μπροστά και να φύγει σε εσωτερική στροφή. Είναι σταθεροποιητικό στοιχείο, χωρίς το οποίο το γόνατο κινδυνεύει ανά πάσα στιγμή να υποστεί μεγαλύτερες ζημιές, γιατί ακριβώς έχει χάσει αυτό που ονομάζουμε πρόστιο φρένο, δεν σταματάει, συνεχίζει την κίνησή του, με αποτέλεσμα να σπάσουν οι μηνίσκοι ή οι χόνδροι και μακροχρόνια, επειδή ακριβώς δεν είναι σταθεροποιημένο, τρίβεται και προκαλείται αρθρίτιδα. Μετατραυματική οστεοαρθρίτιδα. Άρα, ο πρόστιος χιαστός, αυτό που θα πρέπει να συνειδητοποιήσουμε όλοι, είναι ότι είναι ένας βασικός σταθεροποιητικός σύνδεσμος του γόνατος, ο οποίος, αν σπάσει, δεν αποκαθίσταται. Δεν κολλάει μόνος του. Δεν κολλάει μόνος του. Επομένως, το γόνατο χάνει το βασικό του σταθεροποιητικό παράγοντα. Άρα, συντηρητική αντιμετώπιση του προβλήματος δεν υπάρχει. Αυτή είναι μια πάρα πολύ καλή ερώτηση, η οποία απασχολεί όλο τον κόσμο. Εγώ αντιστρέφω την ερώτηση, γιατί συζητώντας πολλές φορές τους ασθενείς μου, οι οποίοι δεν είναι επαγγελματίες αθλητές, επομένως εκεί δεν τίθεται θέμα, πρέπει οπωσδήποτε να χειρουργηθούν, τους λέω κάτι πάρα πολύ απλό, ότι χωρίς χιαστό κάποιος μπορεί να ζήσει. Χωρίς χιαστό κάποιος μπορεί να ζήσει. Το θέμα είναι πώς θέλει να ζήσει. Γιατί αν κάποιος μου πει ότι γιατρέ, εγώ αρκούμαι με το να πηγαίνω στη δουλειά μου, να κάθομαι στο γραφείο, όλη μέρα κομπιούτερ και μετά να γυρνάω σπίτι, να κάθομαι στον καναπέ και να βλέπω τηλεόραση, σαφώς δεν χρειάζεται πρόστιο χιαστό. Αν όμως είναι ένας άνθρωπος ο οποίος θέλει να έχει ένα επίπεδο φυσικής δραστηριότητας, τότε θα πρέπει να σταθεροποιήσει το πόδι του. Αν θέλει να πάει να παίζει με τους φίλους του ποδόσφαιρο, αν θέλει να παίζει τένις, αν θέλει το χειμώνα με την οικογένειά του να πηγαίνει να κάνει σκι. Χωρίς πρόστιο χιαστό αυτό δεν γίνεται. Και όχι μόνο δεν γίνεται, είναι και επικίνδυνο. Ακόμα και σε απλή καθημερινή δραστηριότητα, να τρέξουμε να προλάβουμε το λεωφορείο ή να κατέβουμε γρήγορα τα σκαλιά. Κινδυνεύουμε χωρίς πρόστιο χιαστό, το πόδι μας να φύγει και να υποστούμε τις επιπλέον κακώσεις τις οποίες αναφέραμε. Άρα αυτό που νομίζω ότι πρέπει να τονίσουμε ιδιαίτερα είναι το εξής, ότι σε αθλητές, οποιοδήποτε επίπεδου, όχι κατά ανάγκη πρωταθλητές, αλλά αθλητές ή σε ανθρώπους που κάνουν βαριά σωματική εργασία, οικοδόμοι,
πρέπει οπωσδήποτε να χειρουργηθούν για τη ρήξη του προς του χιάστου. Οπωσδήποτε. Για όλους τους υπόλοιπους θα πρέπει να γίνει μια ειλικρινή συζήτηση με τον γιατρό του τι θέλουν να κάνουν στη ζωή τους. Πώς βλέπουν λοιπόν τη ζωή τους και πώς βλέπουν την καθημερινότητά τους. Και πώς βλέπουν την καθημερινότητα, αυτό είναι πάρα πολύ σωστό. Έτσι θέλει λοιπόν η ειλικρινή κουβέντα, γιατί αυτό που σας είπα πριν, αν κάποιος θέλει απλώς να κάθεται όλη μέρα, τότε εντάξει, δεν χρειάζεται προσοχιάστος. Υπάρχει πόνος αυτό, δηλαδή κάποιος αντιλαμβάνεται αμέσως με ένα χτύπημα ότι κάτι δεν πάει καλά, υπάρχουν κάποια συμπτώματα, μπορεί κάποιος να καταλάβει ότι του έχει συμβεί κάτι και πρέπει να πάει στο γιατρό. Ναι, σαφώς υπάρχουν συμπτώματα, τα οποία βέβαια σε ένταση ποικίλουν με τον κάθε ασθενή. Τα κύρια συμπτώματα είναι πόνος, ακουστικός ήχος κρακ, ότι κάτι έσπασε, το νιώθει ο άλλος, το ακούει, το πόδι πρίζεται και σιγά σιγά βλέπει ότι δεν μπορεί να το κινήσει εύκολα, δεν μπορεί να το λυγίσει. Αυτά όμως ποικίλουν, γιατί πολλές φορές έχουμε ρίξει χιαστού που ο άλλος δεν πονάει καθόλου ή που δεν πρίζεται το πόδι. Και όταν του λες ότι ξέρεις, έσπασε στο χιαστό, δεν σε πιστεύει. Λέει, μα γιατρέ, εγώ δεν κατάλαβα τίποτα. Το συνηθισμένο όμως είναι αυτό που σας είπα. Ακούει το κρακ, το χαρακτηριστικό ήχο ότι έσπασε και πολλές φορές επειδή η ρήξη του χιαστού συνδυάζεται και με ρήξη μηνίσκου και έσω πλαγίου συνδέσμου, αυτή είναι η ατυχής τριάδα που ονομάζουμε, σου λέει χαρακτηριστικά ότι άκουσα 3 κρακ, το οποίο είναι πάρα πολύ χαρακτηριστικό. Τα βασικά λοιπόν συμπτώματα είναι αυτά. Πρίξιμο, πόνος, αδυναμία βάδισης και ο χαρακτηριστικός ήχος. Τα οποία όμως αυτά τα συμπτώματα, να υποθέσω ότι αν κάποιος δεν αντιμετωπίσει το πρόβλημα, πιθανότητα να εξελιχθούν και να γίνουν ακόμη πιο σοβαρά. Η σωστή πορεία είναι η εξής. Από τη στιγμή που θα γίνει αντιληπτό από τον ίδιο τον ασθενή ότι κάτι έγινε, σαφώς θα πρέπει να επισκεφθεί ορθοπαιδικό. Ναι. Στην Ελλάδα έχουμε μια λάθος, να το πω έτσι, θεώρηση των πραγμάτων, όπου πρώτα επισκεπτόμαστε συγγενείς, φίλους, παίρνουμε απόψεις από... Και το φαρμακείο της γειτονιάς μας. Παίρνουμε απόψεις από τους καθηγητές της οικογένειας, για να καταλήξουμε τελικά στον ειδικό. Επίσης, πάρα πολλές φορές πρώτα πάμε σε φυσικοθεραπευτή, το οποίο για μένα δεν είναι λάθος βέβαια, γιατί υπάρχουν φυσικοθεραπευτές οι οποίοι είναι πάρα πολύ έμπειροι, πάρα πολύ καλοί και μπορούν να αντιληφθούν τη ζημιά. Αλλά το σωστό είναι από τη στιγμή που θα γίνει κάκωση, πρέπει να δούμε ορθοπαιδικό χειρουργό και ακόμα περισσότερο εξειδικευμένο ορθοπαιδικό χειρουργό. Γιατί πολλές φορές ο κλασικός ορθοπαιδικός μπορεί να μην αντιληφθεί τη βλάβη. Θα μου πείτε αυτό τι επιπτώσεις έχει. Έχει επιπτώσεις γιατί είναι αυτό που είπαμε πριν, ότι τίθεται θέμα αν θα πρέπει να χειρουργηθεί ή όχι. Ναι. Τίθεται θέμα αν υπάρχουν συνοδές κακώσεις που επιδεινώνουν την κατάσταση. Τίθεται θέμα του ότι αλλάζει όλη η ζωή τους μετέπειτα μήνες, γιατί όπως θα συζητήσουμε, ένα χειρουργείο δεν είναι απλά η μία μισή ώρα που κρατάει το χειρουργείο, αλλά είναι οι μήνες αποκατάστασης που ακολουθούν, που πραγματικά μπορούν να τροποποιήσουν τη ζωή και την επαγγελματική ρουτίνα του καθένα. Ναι, ξέρετε κάτι, σας υπέβαλα αυτό το ερώτημα πριν για το πόνο που υπάρχει και για το τι θα συμβεί αν δεν το προλάβουμε και αν δεν κάνουμε κάτι. Ορμόμενοι από αυτό που μου είπατε ο ίδιος, ότι κάποιοι, ανάλογα με την καθημερινότητά τους και τον τρόπο ζωής, μπορεί να επιλέξουν να μην χειρουργηθούν. Αυτοί όμως οι άνθρωποι μετά ζουν με το πρίξιμο, ζουν με τον πόνο, ζουν με μια πιθανότητα καθημερινά να χτυπήσουν πάλι και το πρόβλημα να γίνει ακόμα πιο σοβαρό. Εγώ θα το μεγενθύνω. Θα σας πω ότι υπάρχουν αθλητές οι οποίοι στη διάρκεια του αγώνα έχουν χτυπήσει, έχουν υποστεί ρήξη προστίου χιαστού, δεν γίνεται αντιληπτό εκείνη τη στιγμή και συνεχίζουν και παίζουν για 1 τέταρτο, 20 λεπτά, μισή ώρα, μέχρι να πούνε ότι κάτι γίνεται εδώ, πρέπει να βγω έξω. Έτσι, πόσο μάλλον λοιπόν στον απλό κόσμο ο οποίος έχει χτυπήσει και δεν μπορεί να συνειδητοποιήσει τη σοβαρότητα αυτής της κατάστασης. Ο πρόσθετος χιαστός, επειδή ακριβώς, όπως σας είπα πριν, είναι ένας σύνδεσμος, είναι κάτι μαλακό που είναι μέσα στο γόνατο, δεν προκαλεί την ίδια εικόνα με ένα κάταγμα. Να σπάσει το κόκαλο, το οποίο είναι σαν αίσθηση, σαν εικόνα, είναι πραγματικά πολύ πιο έντονο. Και πολύ ενοχλητικό. Και πολύ ενοχλητικό και κυρίως κάνει τον τραυματισμένο να πει έχω πάθει κάτι σοβαρό. Το χιαστό θα το συνειδητοποιήσει όταν συζητήσει με τον γιατρό και του εξηγήσει τι είναι ο σύνδεσμος αυτός, τι κάνει μέσα στο γόνατο και τι προβλήματα θα έχει κάποιος στη ζωή του αν δεν αποκαταστήσει σωστά τη βλάβη αυτή. Επομένως, η σειρά
είναι αυτή, ότι πάω στον ορθοπαιδικό χειρουργό και ακόμα περισσότερο στον εξειδικευμένο ορθοπαιδικό χειρουργό, ο οποίος θα θέσει τη διάγνωση και η διάγνωση τίθεται κλινικά και επιβεβαιώνεται, να το πω έτσι, με μαγνητική τομογραφία και όχι το αντίθετο. Γιατί κάπου στην Ελλάδα έχουμε αρχίσει και βλέπουμε ότι για όλα ζητάμε αμέσως μαγνητική τομογραφία, παρακάμπτοντας τρόποτινά τη βάση της ιατρικής που είναι η κλινική εξέταση. Ο σωστός κλινικός γιατρός θα αντιληφθεί με τις ειδικές δοκιμασίες που υπάρχουν, γιατί για τη ρήξη του πρόστιου χιαστού υπάρχουν ειδικές δοκιμασίες που σου βάζουν τη διάγνωση. Δεν χρειάζεται να αναφέρω τα ονόματά τους ή ποιες είναι αυτές οι δοκιμασίες, αλλά θα αντιληφθεί σαφώς ότι υπάρχει πρόβλημα στο χιαστό. Και για να επιβεβαιώσει τη διάγνωση ή για να διαπιστώσει και συνοδές βλάβες, όπως πιθανώς να έχει τραυματιστεί ο χόνδρος, που αυτό κλινικά δεν μπορείς να το διαπιστώσεις, ζητάς μαγνητική τομογραφία. Από τη στιγμή που θα γίνουν λοιπόν η κλινική εξέταση και η εξέταση με μαγνητική τομογραφία, έχεις 100% την κλινική εικόνα και τη σωστή σου διάγνωση. Τι ζημιά έχει πάθει το γόνατο. Και από εκεί και πέρα τίθεται η κουβέντα που κάναμε και εμείς πριν, ποιος είναι ο δρόμος που πρέπει να ακολουθήσω. Πολύ ωραία. Αν και εφόσον λοιπόν, γιατρέ, αποφασιστεί ότι είναι απαραίτητο το χειρουργείο, ποια είναι η καλύτερη στιγμή, η καταλληλότερη στιγμή για να γίνει? Αυτή είναι μια θαυμάσια ερώτηση και το τονίζω αυτό γιατί περισσότερος κόσμος δεν ξέρει πότε θα πρέπει να γίνει το χειρουργείο και ο γιατρός θα πρέπει να το κατευθύνει σωστά, ακόμα και αν η απάντησή του θα είναι ενοχλητική για τον ασθενή. Και τι εννοώ? Αν η ρήξη του χιαστού έχει προκαλέσει απώλεια της κίνησης, δηλαδή το γόνατο δεν τεντώνει ή δεν λυγίζει, είναι πολύ πρισμένο και δεν πονάει, δεν πρέπει να χειρουργηθεί αμέσως. Αποτελεί ισχυρή αντένδειξη το να χειρουργηθεί ο τραυματισμένος αμέσως, γιατί αυτό ενέχει κινδύνους για μετά το χειρουργείο όσον αφορά την κινητικότητα της άρθρωσης. Υπάρχει μια πολύ σοβαρή επιπλοκή η οποία μπορεί να συμβεί, η οποία ονομάζεται αρθροίνωση και η οποία σημαίνει ότι το γόνατο μετά το χειρουργείο πονάει και έχει περιορισμό της κινητικότητας επειδή ακριβώς βιάστηκες να το χειρουργήσεις και δεν περίμενες να αποκατασταθεί η κίνηση του γόνατος πριν γίνει το χειρουργείο. Και ποιο είναι το διάστημα της αποκατάστασης? Συνήθως είναι ένας μήνας με 6 εβδομάδες. Αν λοιπόν υπάρχει αυτή η κλινική εικόνα, δηλαδή έντονος πόνος με έντονο είδημα της άρθρωσης, κυρίως όμως περιορισμός της κίνησης, δεν λυγίζει και δεν τεντώνει, ή αν υπάρχει ρήξη και του έσω-πλάγιου συνδέσμου, που πολλές φορές αναφέραμε και στην αρχή ότι συνήθως η ρήξη του πρόστιου χιαστού συνδυάζεται και με άλλες κακώσεις, ρήξη μηνίσκου ή ρήξη έσω-πλάγιου συνδέσμου. Θα πρέπει να αποκατασταθεί πλήρως πρώτα ο έσω-πλάγιος σύνδεσμος, που αυτό γίνεται συντηρητικά με φυσικοθεραπείες, και μετά να μπει ο ασθενής να χειρουργηθεί για τον πρόστιο χιαστό. Και είπα ότι αυτό μπορεί να είναι ενοχλητικό, γιατί κάποιος ο οποίος έχει αποφασίσει να χειρουργηθεί, του φαίνεται εξαιρετικά δύσκολο να περιμένει 4 με 6 εβδομάδες και να μπει μετά στο χειρουργείο. Αλλά ο γιατρός θα πρέπει να είναι απόλυτος και να τον κατευθύνει σε αυτό που είναι το σωστό. Και το σωστό είναι ότι αν το γόνατο είναι ήρεμο, έχει κίνηση, δεν πονάει, δεν έχει συνοδές βλάβες, ναι, χειρουργείο αμέσως. Αν όμως ισχύουν όλα αυτά που είπαμε, θα πρέπει να πάει πρώτα για φυσικοθεραπείες, να κάνει συντηρητική αποκατάσταση των άλλων βλαβών και όταν είναι έτοιμος, τότε να χειρουργηθεί για τη ρήξη του πρόστιου χιαστού. Φτάνουμε λοιπόν στο χειρουργείο και θα ήθελα λίγο να μου μιλήσετε για τη διαδικασία του χειρουργείου και πώς μπορεί να αποκατασταθεί τελικά η βλάβη αυτή. Το χειρουργείο αυτό καταρχάς γίνεται πλήρως αρθροσκοπικά. Τι σημαίνει αρθροσκοπικά? Αρθροσκοπική τεχνική είναι η ελάχιστα επεμβατική τεχνική, η οποία γίνεται μέσα από πολύ μικρές οπές. Η ελάχιστα επεμβατική χειρουργική, η οποία είναι η εξέλιξη της χειρουργικής σε όλες τις ειδικότητες πια, και στην ορθοπαιδική αθλητιατρική και στη γενική χειρουργική και στην ορολογία, σημαίνει ότι το χειρουργείο γίνεται με πολύ μικρές οπές, μέσα από προηγμένα τεχνολογικά μηχανήματα, εισάγει στην ουσία στο εσωτερικό του σώματος μια μικροσκοπική κάμερα, όπου ο γιατρός δουλεύει βλέποντας στην τηλεόραση και όχι απευθείας μέσα στον ασθενή. Αυτό δίνει μεγαλύτερη ακρίβεια. Αυτό δίνει μεγαλύτερη ακρίβεια. Έχεις άμεση απεικόνηση με πολύ περισσότερες λεπτομέρειες του τι έχεις μπροστά σου. Κυρίως όμως προκαλεί πολύ μικρότερο ιστικό τραυματισμό, πολύ μικρότερη απώλεια αίματος. Δεν τραυματίζει τους ιστούς, γιατί όλα γίνονται μέσα από πολύ μικρές οπές.
ειδικά σε εμάς, τα δικά μας χειρουργεία, τα καθαρά αθλητιατρικά, είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί δεν καταστρέφεις τους μυς για να φτάσεις μέχρι τη ζημιά, και το καλό μυϊκό σύστημα είναι υπεραπαραίτητο στην αποκατάσταση, ειδικά σε έναν επαγγελματία αθλητή. Έχει πιο γρήγορη αποκατάσταση και βέβαια πολύ μικρή παραμονή στο νοσοκομείο. Δηλαδή, μετά από ένα χειρουργείο χιαστού, το οποίο γίνεται αρθροσκοπικά, μένεις ένα βράδυ μόνο μέσα στο νοσοκομείο. Πώς γίνεται το χειρουργείο? Όπως είπαμε, λοιπόν, γίνεται αρθροσκοπικά μέσα από μικρές τομές. Στην ουσία, δύο πολύ μικρές κουμπότρυπες, μισό εκατοστό η καθεμία, από όπου από τη μία εισάγει στη μικροσκοπική κάμερα και από την άλλη εισάγει στα πολύ λεπτά μικρά εργαλεία με τα οποία δουλεύει στην άρθρωση. Και η μόνη τομή που κάνεις είναι γύρω στα 2,5 εκατοστά, πιο χαμηλά από την άρθρωση, για να πάρεις το μόσχευμα. Μπαίνουμε λοιπόν τώρα στο ερώτημα, τι είναι το μόσχευμα? Ναι. Το μόσχευμα είναι τένοντες, τους οποίους παίρνεις από άλλο σημείο του ποδιού για να υποκαθιστήσεις, να αντικαταστήσεις το σπασμένο χιαστό. Γιατί όπως αναφέραμε στην αρχή, ο χιαστός ο οποίος έχει σπάσει δεν ράβεται, δεν κολλάει μόνος του, είναι άχρηστος. Άρα κάτι άλλο πρέπει να παίξει το ρόλο του χιαστού. Αυτό το κάτι άλλο είναι το μόσχευμα. Πρέπει λοιπόν στο γόνατο να βάλουμε αυτό το οποίο θα παίξει πια το ρόλο του χιαστού. Και αυτό είναι το μόσχευμα. Και ποια είναι τα είδη μοσχευμάτων που υπάρχουν? Υπάρχουν πολλά είδη μοσχευμάτων. Κάποια από αυτά θεωρούνται τα gold standards, δηλαδή οι καθιερωμένες χρυσές επιλογές. Παγκόσμια, τα μοσχεύματα τα οποία κυρίως χρησιμοποιούνται είναι τα ανθρώπινα αυτομοσχεύματα, δικά μας. Δηλαδή από άλλο σημείο του ποδιού παίρνουμε τένοντες, τους οποίους θα χρησιμοποιήσουμε στη θέση του χιαστού. Υπάρχουν μοσχεύματα τα οποία χρησιμοποιούνται από πτώματα, πτωματικά μοσχεύματα. Οι Αμερικάνοι χειρουργοί τα χρησιμοποιούν κατά κόρον, γιατί έχουν μεγάλες τράπεζες ιστών, έχουν αποθέματα πτωματικών μοσχευμάτων. Αυτό ενέχει τον κίνδυνο μετάδοσης νοσημάτων, παρόλο που αποστηρώνονται πάρα πολύ καλά, αλλά ο κίνδυνος υπάρχει, δεν είναι μηδενικός, υφίσταται έστω και σε ένα ελάχιστο ποσοστό. Συν το ότι η διαδικασία αποστήρωσης των μοσχευμάτων κατά κάποιο τρόπο εξασθενεί το μόσχευμα αυτό. Υπάρχουν συνθετικά μοσχεύματα, δηλαδή φτιαγμένα μοσχεύματα, τα οποία στην Ελλάδα χρησιμοποιούνται από χρόνια. Οι παλαιότερες γενιές συνθετικών μοσχευμάτων, και αυτό είναι ένα θέμα που ενδιαφέρει πολύ τον κόσμο, γιατί όλοι εμείς οι ορθοπαιδικοί, οι εξειδικευμένοι στις αθλητικές κακώσεις, όχι αθλητίατροι, να το πούμε και αυτό λοιπόν, μια και έχουμε αυτή την ευκαιρία με την εκπομπή και με το Med Channel που μας δίνει την ευκαιρία να απευθυνόμαστε κυρίως στον ευρύ κόσμο, ότι η αθλητιατρική είναι μια ξεχωριστή ειδικότητα, δεν είναι ορθοπαιδική, είναι μια παθολογική ειδικότητα, η οποία δεν υπάρχει στην Ελλάδα, δεν υπάρχει έδρα αθλητιατρικής, και αυτό είναι, μπορώ να πω, ο μεγάλος μας καημός όλων εμάς που ασχολούμαστε με τις αθλητικές κακώσεις. Αφορά λοιπόν το σύνολο των συστημάτων του αθλητή και του αθλούμενου. Άρα αυτός ο οποίος κάνει ειδικότητα αθλητιατρικής είναι αυτός ο οποίος ασχολείται με την παθολογία του αθλητή, με την καρδιολογία του αθλητή, με τη διατροφή. Ένα κομμάτι είναι οι μυοσκελετικές κακώσεις. Άρα επανερχόμενος θα πω ότι όλοι εμείς οι ορθοπαιδικοί, οι εξειδικευμένοι στις αθλητικές κακώσεις, έχουμε μια εμπειρία από τα μοσχεύματα και έχουμε διδαχτεί και την εμπειρία των παλαιότερων από εμάς, η οποία έλεγε ότι οι παλαιές γενιές συνθετικών μοσχευμάτων είχαν πλήρως αποτύχει. Προκαλούσαν πραγματική καταστροφή μες στο γόνατο. Τα καινούργια συνθετικά είναι αρκετά καλά μοσχεύματα. Βέβαια είναι επιλογή του χειρουργού αν του πάνε ή δεν του πάνε. Εγώ έχω χρησιμοποιήσει συνθετικά μοσχεύματα, αλλά πάντα, και αυτή είναι και η βασική αρχή πιστεύω, θα πρέπει ένα μήνυμα ακόμα να περάσουμε, ότι θα πρέπει ο χειρουργός να συζητάει πάρα πολύ πριν το χειρουργείο με τον ασθενή. Να συζητάει και να εξηγεί. Αυτό που λέμε εμείς τώρα θα πρέπει να γίνεται κατηδίαν και με τον ασθενή. Να του λες πώς είναι το χειρουργείο, τι θα κάνεις, ποιο μόσχευμα θα επιλέξεις και γιατί. Τους εξηγείς τους κινδύνους. Το συνθετικό μόσχευμα λοιπόν, αν σπάσει, γιατί αυτό που βάζουμε σαν μόσχευμα μπορεί να ξανασπάσει. Δεν σημαίνει χειρουργό το χιαστό και τελείωσε, δεν ξανασπάει ποτέ. Μπορεί να ξανασπάσει. Αν σπάσει το συνθετικό μόσχευμα, πρέπει οπωσδήποτε να αφαιρεθεί από το γόνατο. Οπωσδήποτε. Γιατί είναι σαν να έχει ένα ξένο σώμα το οποίο καταστρέφει την άρθρωση του γόνατος. Πρέπει λοιπόν να υποβληθεί σε ένα νέο χειρουργείο, να αφαιρεθεί οπωσδήποτε. Και αυτό που είναι σημαντικό είναι το συνθετικό, και δίνω έτσι λίγο περισσότερη σημασία σε αυτό, γιατί πολλοί κόσμος
ο οποίος ζητάει, να το πω, την πιο εύκολη λύση. Και το συνθετικό ακούγεται πιο εύκολη λύση. Γιατί, είναι η πιο εύκολη λύση. Γιατί είναι πιο εύκολη λύση, αλλά μακροχρόνια δεν είναι η πιο εύκολη λύση. Γιατί δεν τραυματίζεις τον οργανισμό να πάρεις υγιείς στένοντες, τους οποίους θα χρησιμοποιήσεις στη θέση του σπασμένου χιαστού. Είναι πολύ πιο εύκολο για τον χειρουργό, γιατί έχει κάτι έτοιμο στα χέρια του, πάει και το βάζει, από το να κάνει όλη τη διαδικασία του να πάρει τένοντες. Είναι πιο εύκολο και πιο ανώδυνο για τον ασθενή, γιατί δεν του παίρνεις υγιείς τένοντες. Αλλά το θέμα είναι ότι αυτό το οποίο χρησιμοποιεί στο γόνατο είναι ένα μηχανικό μπλοκ, είναι ένα μηχανικό εμπόδιο στο να φύγει το πόδι. Δεν είναι ένα λειτουργικό stop, δηλαδή το μόσχημα το οποίο θα βάλεις ξαναγίνεται ζωντανό, το δικό σου μόσχημα. Ξαναμπαίνουν αγκία μέσα, επαναγγιώνεται και γίνεται ένα ζωντανό κομμάτι του οργανισμού. Το συνθετικό δεν γίνεται ποτέ ζωντανό κομμάτι του οργανισμού. Είναι ένα καλό μηχανικό εμπόδιο στο να φύγει το πόδι. Δεν είναι όμως ένα βιολογικό υλικό το οποίο θα ενσωματωθεί, όχι θα απορριφθεί. Μην νομίζει ο κόσμος ότι το απορρίπτει ο οργανισμός. Δεν υπάρχουν αυτά. Δεν το απορρίπτει ο οργανισμός. Δεν απορρίπτεται δεν το απορρίπτει ο οργανισμός. Έτσι, αλλά δεν γίνεται το βιολογικά λειτουργικό ζωντανό εκείνο πράγμα το οποίο θα ενσωματωθεί μέσα στο γόνατο. Επομένως, χωρίς να απορρίπτεται, η μεγαλύτερη τάση είναι για δικά μας μοσχεύματα. Εσείς λοιπόν προτείνετε τα δικά μας Εγώ μοσχεύματα? δεν προτείνω τίποτα. Εγώ χρησιμοποιώ δικά μας μοσχεύματα. Έτσι, έχοντας βέβαια εμπειρία σχεδόν από όλα τα είδη μοσχευμάτων. Δεν είμαι ούτε αφοριστικός και η ιατρική δεν πρέπει να είναι αφοριστική. Δηλαδή, αυτό είναι το σωστό, αυτό πρέπει να ακολουθείτε όλοι. Όχι, δεν είναι έτσι. Θα πρέπει ο καθένας να βρει τη μέθοδο που του πάει, η οποία είναι καλύτερη για αυτόν, αλλά ακολουθώντας τα διεθνή πρωτόκολλα. Έτσι, δεν μπορεί να κάνει ο καθένας ό,τι θέλει. Και αυτό είναι ένα άλλο επίσης σημαντικό σημείο, ότι θα πρέπει κάποια στιγμή να δημιουργήσουμε και μια σχολή στην Ελλάδα. Μια σχολή σκέψης και πράξης ορθοπαιδικής χειρουργικής όσον αφορά τις αθλητικές κακώσεις. Όπου θα υπάρχουν κάποιες αρχές. Αρχές που θα ακολουθούμε όλοι. Αρχές χειρουργείου, αρχές αποκατάστασης. Η Σουηδική σχολή θεωρείται από τις καλύτερες στον κόσμο. Στην αθλητιατρική. Στη χειρουργική αθλητιατρική. Η Αμερικάνικη είναι σπουδαία. Παλαιότερα ήταν η Γερμανική. Γιατί λοιπόν η Ελλάδα, η οποία έχει εξαιρετικούς ορθοπαιδικούς χειρουργούς εξειδικευμένους στις αθλητικές κακώσεις, και δεν χρειάζεται να αναφέρουμε ονόματα, εξαιρετικούς, να μην έχει δημιουργήσει μια σχολή η οποία αυτή θα θέσει τα στάνταρς και τα πρωτόκολλα χειρουργείου και αντιμετώπισης. Η τάση λοιπόν κυρίως είναι για δικά μας μοσχεύματα. Παλιά παίρναμε μόσχευμα από την μπροστινή επιφάνεια του γόνατος, αυτό που ονομάζουμε επιγονατιδικό, μαζί με κομμάτι κόκαλο από την επιγονατίδα. Αυτό ήταν το πιο δυνατό μόσχευμα, αλλά δημιουργούσε προβλήματα, γιατί πόναγες όταν γονάτιζες, ήταν ακριβώς από την μπροστινή επιφάνεια του γόνατος. Δεν πάει να είναι πάντα μια πολύ καλή επιλογή. Τώρα πιο πολύ παίρνουμε τένοντες από την πίσω πλευρά του ποδιού, με μια μικρή τομή που σας είπα, 2,5-3 πόντους. Χρησιμοποιούμε τον ημιτενοντόδη και τον ισχνό, οι οποίοι δεν αφήνουν καμία λειτουργική ανεπάρκεια. Μάλιστα, ο ημιτενοντόδης έχει διαπιστωθεί σε μελέτες ότι σχεδόν σε ένα χρόνο αναγεννάται. Είναι ένα αρκετά δυνατό και καλό μόσχευμα, το οποίο είναι το πλέον πιο ευρέως χρησιμοποιούμενο στα χειρουργεία του πρόστιου χιαστού. Η επέμβαση αυτή είναι δύσκολη για να γίνει? Η επέμβαση είναι δύσκολη. Εγώ θα το έλεγα αλλιώς. Είναι μια επέμβαση που δεν είναι για όλους. Για όλους τους χειρουργούς. Δεν θέλω να γίνομαι δεικτικός ή να έχω στυλ επιθετικό, ούτε για αστείο, αλλά δεν μπορούν όλοι να χειρουργούν αρθροσκοπικά χειρουργία. Δεν είναι για τον οποιοδήποτε μέσο ορθοπαιδικό δυνατόν να κάνει χειρουργείο πρόστιου χιαστού αρθροσκοπικά. Είναι ένα πάρα πολύ τεχνικά εξειδικευμένο χειρουργείο, πολύ ψηλών απαιτήσεων, χειρουργείο το οποίο πραγματικά βασίζεται στο χιωστό, γιατί το πού θα μπει το μόσχευμα, σε ποια θέση και με ποια τάση το μόσχευμα θα στηριχτεί στη θέση στην οποία μπαίνει, είναι πραγματικά ένα χειρουργείο πολύ ψηλών απαιτήσεων, όπου θα πρέπει να έχεις την ανάλογη εκπαίδευση, διαπιστωμένα την ανάλογη εκπαίδευση, όχι να λες ότι κάνω και αθλητικές κακώσεις,
Έτσι, αν στην Ελλάδα ζητήσεις... Ναι, δηλαδή ο γιατρός εξειδικευμένος πάνω στις αθλητικές. Πρέπει να είναι αθλητικές. απόλυτα εξειδικευμένος, με πιστοποιητικό, ότι έχει παρακολουθήσει και έχει κάνει και έχει χειρουργήσει και έχει εμπειρία πάνω σε αυτά τα χειρουργία. Δεν είναι για τον οποιοδήποτε ορθοπαιδικό τα χειρουργία τα αρθροσκοπικά. Επιμένω και είμαι απόλυτος σε αυτό το θέμα. Δεν είμαι, είπα και πριν, επιθετικός με συναδέλφους, αλλά δεν είναι δυνατόν όλοι να λένε ότι χειρουργούν αθλητικές κακώσεις. Δεν γίνεται. Είναι απολύτως σεβαστό αυτό που λέτε, γιατί πραγματικά, χωρίς να έχω καμία εμπειρία από τέτοιου είδους επεμβάσεις, ακούγοντας την περιγραφή αυτή που μου κάνατε, καταλαβαίνω ότι χρειάζεται απόλυτη ακρίβεια, λεπτομέρεια και βεβαίως η επικινδυνότητα, έτσι όπως το αντιλαμβάνομαι εγώ, είναι και μεγάλη στο να δημιουργηθούν και χρόνια προβλήματα στους ασθενείς, αν και εφόσον δεν γίνει σωστά το χειρουργείο. Και έχετε απόλυτο δίκιο και φανταστείτε ότι είναι ένα χειρουργείο το οποίο δεν είναι μόνο για τον απλό αθλούμενο άνθρωπο που θέλει ένα καλό, σταθερό, σίγουρο πόδι για να πηγαίνει στη δουλειά του ή για να πηγαίνει ένα Σάββατο να παίζει με τους φίλους. Φανταστείτε τον επαγγελματία αθλητή με τα συμβόλαια εκατομμυρίων, που η καριέρα του, η ζωή του, η οικογένειά του εξαρτάται από το πόσο καλά θα λειτουργεί το πόδι του και το γόνατό του. Πώς θα δικαιολογηθείς λοιπόν σε αυτόν τον άνθρωπο, αν κάτι δεν πάει καλά, το οποίο είναι μέσα στο ανθρώπινο, αλλά όταν κάνεις ένα χειρουργείο που δεν έχεις την εμπειρία και την εξειδίκευση και την απαραίτητη εκπαίδευση για να το κάνεις. Για μένα αυτό είναι απαράδεκτο. Γιατί σας είπα και πριν, είναι ένα χειρουργείο πολύ υψηλών απαιτήσεων. Πολύ υψηλών απαιτήσεων. Επιλέγουμε λοιπόν το μόσχευμα με τα κριτήρια τα οποία είπαμε. Συνήθως σε λεπτούς ανθρώπους ή σε κορίτσια, το πιο ιδανικό μόσχευμα είναι αυτό που είπαμε πριν, η οπίστη μοιραιή, η μητεροντώδης και η ισχνός. Το επιγονατιδικός είναι ένα πολύ καλό μόσχευμα για βαρύς αθλητές, μπασκετμπολίστες. Στην Αμερική το χρησιμοποιούν πάρα πολύ για αθλητές του ράγκμπι. Επιλέγεις το μόσχευμά σου, επιλέγεις τον τρόπο που το μόσχευμα θα το κρατήσεις μέσα στο γόνατο, γιατί, ωραία, έχω ένα μόσχευμα, τους στενοντές μου, αυτούς πρέπει να τους βάλω στο γόνατο, σωστά, εκεί που ήταν ο φυσιολογικός χιαστός, και πρέπει να το κρατήσω με κάποιο τρόπο. Πώς θα μείνει αυτό στη θέση του? Γιατί κάνεις τρύπες στο γόνατο, υπάρχει ένα βίντεο χειρουργείο στο οποίο φαίνεται αναλυτικά όλη αυτή η διαδικασία. Κάνεις τρύπες λοιπόν στο γόνατο, περνάς το μόσχευμα μέσα και μέχρι οι τρύπες αυτές να γεμίσουν κόκαλο, το οποίο θα γίνει μετά από ένα χρόνο, θα πρέπει κάτι άλλο να κρατήσει το μόσχευμα στη θέση του. Και αυτό είναι τα υλικά τα οποία χρησιμοποιούμε μέσα στο γόνατο. Υπάρχει μια τρομερή εξέλιξη στην τεχνολογία του χειρουργείου, εξέλιξη στα υλικά τα οποία χρησιμοποιούμε. Χρησιμοποιούνται πια υλικά τα οποία είναι απορροφήσιμα από τον οργανισμό. Δηλαδή, βάζεις βίδες, οι οποίες περίπου σε 2 χρόνια απορροφούνται πλήρως από τον οργανισμό. Άρα, δεν είναι μόνο υλικά λοιπόν που δεν αφαιρούνται μετά από κάποιο διάστημα. Και απορροφούνται από τον οργανισμό. Απορροφούνται από τον οργανισμό. Βέβαια, υπάρχει πληθώρα υλικών, πληθώρα τεχνικών. Ο έμπειρος χειρουργός θα επιλέξει αυτό που πιστεύει ότι είναι το καλύτερο για τον ασθενή του. Γιατί εγώ πάντα λέω ότι δεν είναι ένα χειρουργείο, μία μέθοδος για όλους. Διαφορετικές απαιτήσεις, διαφορετικές κακώσεις, διαφορετικά σώματα, διαφορετική τεχνική. Υπάρχουν και υλικά τα οποία δεν αφαιρούνται, είναι από τιτάνιο πάρα πολύ μικρά. Υπάρχει ένα ειδικό κουμπί το οποίο είναι ελάχιστο, ξέρω, 13 χιλιοστά και δεν ενοχλεί σε τίποτα, το οποίο δεν αφαιρείται. Επομένως, πρέπει όλοι να καταλάβουν ότι το χειρουργείο του πρόστιου χιαστού είναι ένα χειρουργείο, όπως είπα πριν, με υψηλές απαιτήσεις, αλλά είναι και ένα χειρουργείο το οποίο εξελίσσεται συνέχεια. Η ιατρική εξελίσσεται συνέχεια, η αρθροσκοπική χειρουργική εξελίσσεται συνέχεια, βγαίνουν όλο και καλύτερα μηχανήματα, καλύτερες τεχνικές, καλύτερα υλικά και αυτά στα χέρια μας είναι όπλα για να κάνεις το καλύτερο δυνατό. Αν και εφόσον λοιπόν, γιατρέ, γίνει η σωστή επιλογή του μοσχεύματος, γίνει όλη η διαδικασία σωστά στο χειρουργείο με τη σωστή μέθοδο, με τη σωστή τεχνική, όπως εσείς γνωρίζετε και μπορείτε μέσα από τη συζήτηση με τον ασθενή να αποφασίζετε. Μπορούμε να πούμε ότι μπορούν να αποφευθούν όλα τα λάθη, όλες οι επιπλοκές και μπορούμε να έχουμε το καλύτερο αποτέλεσμα, έτσι? Αν τηρηθούν όλα αυτά όπως είπαμε αυστηρά, σαφώς θα έχεις το καλύτερο αποτέλεσμα. Δεν θα ήταν όμως μη ηθικά σωστό και βέβαια παράλογο να πει κάποιος ότι δεν υπάρχουν επιπλοκές
και ότι δεν υπάρχουν και δυνητικοί κίνδυνοι. Αυτό δεν σημαίνει ότι θα συμβούν. Ο κόσμος δεν πρέπει να φοβάται να πάει να χειρουργηθεί. Αλλά κάθε χειρουργείο δυνητικά έχει κινδύνους και επιπλοκές. Δυνητικά. Και γι' αυτό πρέπει να ενημερώνει το ασθενή. Και γι' αυτό θα πρέπει ο γιατρός να πει: ξέρεις, το χειρουργείο θα γίνει έτσι, θα γίνει αυτό. Και υπάρχουν και κάποιοι κίνδυνοι, οι οποίοι δεν σημαίνει ότι θα συμβούν, αλλά πρέπει να είσαι ενήμερος. Και αυτή η κίνδυνη είναι η πιθανότητα να συμβεί μια λίμωξη, φλεγμονή, μόλυνση. Αυτή είναι λιγότερη από 1%, αλλά υπάρχει. Ναι. Και είναι μια εξαιρετικά άβολη και δυσάρεστη κατάσταση αν συμβεί και για τον γιατρό, κυρίως όμως για τον ασθενή. Πώς θα αντιμετωπιστεί η φλεγμονή, αν συμβεί. Υπάρχει πιθανότητα το μόσχευμα ή να χαλαρώσει ή και να σπάσει μετά το χειρουργείο, οπότε θα χρειαστεί επαναληπτικό χειρουργείο. Και υπάρχει και η πιθανότητα, αυτό που είπαμε, της αρθροείνωσης, δηλαδή αν δεν τηρηθούν οι σωστές αρχές πριν από το χειρουργείο, το γόνατο να βγει αρκετά σφιχτό, με πόνο και δυσκολία στην κίνηση, που και αυτό θα χρειαστεί κάποια ειδικά μέτρα, να το πω, για να αντιμετωπιστεί. Ποσοστιαία όμως, νομίζω ότι είναι... Τα ποσοστά είναι πάρα πολύ μικρά. Είναι πολύ μικρά. Και ειδικά η αρθροσκοπική χειρουργική αυτό είχε σαν αποτέλεσμα. Δηλαδή αυτές οι τεχνικές, οι ελάχιστα επεμβατικές, αυτό προσφέρανε. Τη δυνατότητα να ελαττωθούν πάρα πολύ οι επιπλοκές. Αλλά δεν είναι μηδενικές. Και αυτό ηθικά πρέπει να το ξέρει ο ασθενής. Θα ήθελα τώρα, γιατρέ, να μιλήσουμε για την περίοδο αποκατάστασης του ασθενή. Όσο σημαντικό είναι το χειρουργείο το οποίο θα γίνει, εγώ λέω ότι το ίδιο σημαντικό είναι και η αποκατάσταση. Απαιτείται απόλυτη συνεργασία μεταξύ αυτού που εγώ αποκαλώ το ιδανικό τρίγωνο, το οποίο είναι ο χειρουργός, ο ασθενής και ο φυσικοθεραπευτής. Η αποκατάσταση είναι μακρά. Ο αθλητής, και αναφέρω τον αθλητή γιατί με βάση τον αθλητή θα μπορεί οποιοδήποτε να καταλάβει στα δικά του μέτρα πώς πηγαίνουν τα χρονικά όρια. Ναι. Γιατί ένας αθλητής φαντάζομαι ότι θα θέλει 100% αποκατάσταση, ενώ ένας άλλος άνθρωπος μπορεί να είναι ευχαριστημένος με ένα μικρότερο ποσοστό. Και το 100% μπορεί να μην φτάνει σε έναν αθλητή πολύ ψηλών απαιτήσεων. Άρα ο αθλητής χρειάζεται ένα διάστημα περίπου 6 μηνών για να γυρίσει, να επανέλθει σε πλήρη αγωνιστική δραστηριότητα. Αυτό είναι επίσης άλλο ένα λάθος, όχι λάθος. Κάπου στην Ελλάδα λίγο ξεφύγαμε από αυτό το όριο και αρχίσαμε να λέμε ότι και στους 4 μήνες και στους 4,5 μήνες μπορεί να επανέλθει ο αθλητής, βάλε συνθετικό μόσχευμα ή θα γυρίσεις νωρίτερα. Όσο καλός και αν είναι ο χειρουργός, δεν είναι Θεός. Και η φύση έχει κανόνες που αν τους παραβείς, το πληρώνεις. Το τέλειο χειρουργείο, η τέλεια αποκατάσταση, απαιτούν το χρόνο τους. Απαιτούν το χρόνο τους. Υπάρχει μια ολόκληρη διαδικασία ενσωμάτωσης του μοσχεύματος στο γόνατο, η βιολογία της οποίας απαιτεί συγκεκριμένο χρόνο, τον οποίο πρέπει να τον σεβαστείς. Όσο καλό χειρουργείο και αν έχεις κάνει, όσο καλή αποκατάσταση και αν έχεις κάνει. Άρα, ποιο είναι το σημαντικό από όλα αυτά? Καλό, σωστό χειρουργείο με τις βασικές αρχές. Πολύ καλή αποκατάσταση μετά το χειρουργείο. Χρειάζεται πολύ καλό φυσικοθεραπευτή, ο οποίος να είναι και αυτός εξειδικευμένος και έμπειρος στα χειρουργεία του προς το χέρι του. Αυτό που είπα για τους ορθοπαιδικούς, ότι δεν μπορούν όλοι να κάνουν αρθροσκοπικά χειρουργεία, το ίδιο υφίσταται για τους φυσικοθεραπευτές, ότι δεν μπορούν όλοι να κάνουν αποκατάσταση σε αυτά τα χειρουργεία. Η αποκατάσταση διαρκεί αρκετό διάστημα, μένει στο φυσικοθεραπευτήριο περίπου 3 μήνες. Γύρω στους 6 μήνες λοιπόν για να έχουμε 100% αποτέλεσμα για τους επαγγελματίες αθλητές. Αλλά θα ήθελα να μου δώσετε και ένα χρονικό διάστημα αποκατάστασης για ανθρώπους καθημερινούς που δεν κάνουν πρωταθλητισμό ή αθλητισμό επαγγελματικά. Απόλυτα σαφές. Το χρονοδιάγραμμα, για να δώσω ενδεικτικά ένα χρονοδιάγραμμα για να καταλάβει και ο κόσμος πώς πάει η διαδικασία, είναι ως εξής. Μετά το χειρουργείο μένεις, αν δεν συμβεί κάτι, κάποια επιπλοκή, ένα βράδυ στο νοσοκομείο μόνο. Ναι. Εξέρχεσαι την επομένη του χειρουργείου, φορώντας έναν ειδικό νάρθηκα προστασία στο γόνατο, τον οποίο θα τον έχεις για 1 μήνα, ναι. Όπου περπατάς με όλο το βάρος στο χειρουργημένο πόδι. Επιτρέπεται πλήρης φόρτιση από την πρώτη μεταχειρητική μέρα στο χειρουργημένο πόδι. Από την πρώτη μέρα. Από την πρώτη μεταχειρητική μέρα. Από την πρώτη μεταχειρητική μέρα ξεκινάς ασκήσεις, κάμψεις, ενδυνάμωσης του ποδιού από την πρώτη μέρα. Βγαίνεις μόνο από το νοσοκομείο, λαμβάνοντας σαφείς οδηγίες
πώς να κινείσαι με πατερίτσες, τις οποίες αφήνεις περίπου στις 10 μέρες με 2 εβδομάδες, και πώς να αρχίσεις κάποιες απλές βασικές ασκήσεις ενδυνάμωσης και κίνησης του ποδιού σου. Αυτό το αρχικό στάδιο κρατάει περίπου 2 εβδομάδες. Όπου δεν είσαι καθυλωμένος στο κρεβάτι, δεν είσαι άρρωστος. Κινείσαι, δεν ταλαιπωρείς το πόδι, δεν καταπονείσαι, προσέχεις πολύ στα σκαλοπάτια, παίρνεις την φαρμακευτική σου αγωγή, βάζεις πάγο στο πόδι, την αντιβίωσή σου. Στις 2 εβδομάδες κόβονται τα ράματα, τα οποία συνήθως δεν υφίστανται, γιατί πια και στην τομή που παίρνουμε το μόσχευμα κάνουμε πλαστική, ενδοδελμική σειραφή. Αφαιρούνται λοιπόν τα ράματα όπου υπάρχουν. Και στις 2 εβδομάδες ο ασθενής πηγαίνει στον φυσικοθεραπευτή, όπου θα αρχίσει πια το πρόγραμμα αποκατάστασης. Μετά από 2 εβδομάδες. Στις 2 εβδομάδες, εκτός αν διαπιστώσουμε κάτι που δεν μας αρέσει σε αυτές τις επόμενες εβδομάδες, οπότε μπορούμε να συστήσουμε ξεκίνα πιο γρήγορα. Το πρόγραμμα είναι πάρα πολύ σημαντικό αποκατάστασης. Γιατί είπα πριν ότι θα πρέπει ο φυσικοθεραπευτής να είναι πολύ έμπειρος. Γιατί δεν είναι ένα πρόγραμμα τυφλοσούρτης για όλους το ίδιο. Αυτό είναι, το κάνεις και τέλος. Αλλά είναι ένα πρόγραμμα το οποίο πρέπει να μεταλλάσσεται με βάση το τι να προσαρμόζεται με βάση και την εξέλιξη του τραύματος. Κάτι δεν πάει καλά, πρέπει να το αναθεωρήσεις. Πάει πιο καλά, προχωράς πιο γρήγορα. Επομένως θέλει πάρα πολύ καλό και έμπειρο φυσικοθεραπευτή. Συνήθως στο φυσικοθεραπευτήριο μένει 3 μήνες. Οδήγηση επιτρέπεται από τον πρώτο μήνα. Να δώσουμε έτσι κάποια σημεία για όλους, πώς είναι η διαδικασία μετά το χειρουργείο. Οδήγηση επιτρέπεται μετά τον πρώτο μήνα. Ο νάρτικας αφαιρείται οριστικά πια μετά τον πρώτο μήνα. Το δύσκολο διάστημα είναι οι πρώτες 2 εβδομάδες για να προσαρμοστεί στην καινούργια κατάσταση κάποιος. Μετά το μήνα είναι όλα πολύ πιο εύκολα. Τελειώνοντας τους 3 μήνες του φυσικοθεραπευτηρίου, θα απαιτηθεί ακόμα ένα διάστημα περίπου 2 μηνών σε γυμναστήριο, όπου με συγκεκριμένο πρόγραμμα ενδυνάμωσης θα δυναμώσει το πόδι του, όχι μόνο ο αθλητής, όλοι, για όλους είναι απαραίτητο αυτό, και μετά επανέρχεσαι στις δραστηριότητες τις οποίες θέλεις. Αντιλαμβάνομαι πόσο σημαντικό είναι το κομμάτι της φυσικοθεραπείας για την αποθεραπεία όλων αυτών των τραυμάτων. Και ξέρετε, το τονίζω αυτό γιατί εγώ προσωπικά έχω ακούσει περιπτώσεις ανθρώπων που έχουν υποβληθεί σε τέτοιου είδους χειρουργία και οι γιατροί τους λένε θα περάσει σιγά σιγά με το χρόνο του και πολλές φορές δεν συστήνουν τη φυσικοθεραπεία. Κάτι που νομίζω ότι είναι απαραίτητο κομμάτι. Ζηλεύω πάρα πολύ τα team του εξωτερικού, γιατί μιλάμε για team, μιλάμε για ομάδες οι οποίες λειτουργούν όλες μαζί, όπου ο ρόλος του καθένα συμπληρώνεται από το ρόλο του άλλου. Λειτουργούν όλοι μαζί συνεργικά. Ο χειρουργός με τον φυσικοθεραπευτή, με τον κινησιολόγο, με τον μασέρ, διαφορετικές ειδικότητες που δουλεύουν όλοι μαζί για το καλύτερο αποτέλεσμα του ασθενή. Για μένα είναι αδιανόητο το να πεις χειρουργό κάποιον και εντάξει, κάνω ό,τι θες. Δεν γίνεται έτσι. Ναι. Θα πρέπει να το κατευθύνεις. Το ότι πάει σε ένα ψυχοθεραπευτή δεν σημαίνει ότι τελειώνει ο ρόλος του χειρουργού. Θα πρέπει ανατακτά διαστήματα να ξαναβλέπει τον ασθενή του, να συζητάει με τον φυσικοθεραπευτή και μαζί να προσαρμόζουν και να φτιάχνουν το πρόγραμμα αποκατάστασης για το χειρουργημένο ασθενή. Είναι πολύ κατατοπιστικά όλα αυτά που μας λέτε. Τελειώνοντας, θέλω να ρωτήσω για τους αθλητές. Είπαμε, τους επαγγελματίες αθλητές έχουμε ένα διάστημα 6 μηνών αποκατάστασης και αμέσως μετά τους 6 μήνες ο αθλητής μπορεί να επανέλθει σε ένα δύσκολο πρόγραμμα άθλησης. Είναι διαφορετικό το πότε είναι ιατρικά έτοιμος κάποιος, ένας αθλητής, να ξαναπαίξει και διαφορετικό πότε είναι αγωνιστικά έτοιμος. Ιατρικά έτοιμος μπορεί να είναι και από τον 4ο και από τον 5ο μήνα. Το ένα είναι αυτό που σας είπα πριν, ότι δεν μπορείς να πας ενάντια στη φύση. Θα περιμένεις τον χρόνο, ακόμα και αν είναι τέλειο ο ασθενής σου, ο οποίος απαιτείται, και ο επαγγελματίας αθλητής, αυτό το κομμάτι δεν αφορά τον απλό κόσμο που είπαμε πριν. Τελειώνοντας φυσικοθεραπείες, τελειώνοντας το γυμναστήριο, υπάρχει ακόμα μία διαδικασία, που είναι η διαδικασία αθλητικής επανένταξης. Όπου βέβαια στις καλά οργανωμένες ομάδες υπάρχει άλλη μία ειδικότητα στο ιατρικό team μέσα, η οποία είναι η ειδικότητα του υπεύθυνου αποκατάστασης και αθλητικής επανένταξης, όπου μαζί με τον αθλητή θα αρχίσουν τις κινήσεις του αθλήματος, θα αρχίσουν αυτά τα οποία απαιτούνται να κάνει μες στο γήπεδο, να βελτιώσει τη φυσική του κατάσταση, γιατί μπορεί να είναι ιατρικά έτοιμος, μυϊκά έτοιμος, να είναι δυνατός, να έχει ταχύτητα, να έχει δύναμη, αλλά έχει χάσει
αυτό το οποίο απαιτεί το άθλημά του. Το συντονισμό κινήσεων, την απαραίτητη ισορροπία, τον προσανατολισμό στο χώρο, αυτά όλα θα τα βρει με τον ειδικό επανένταξης και αποκατάστασης. Οι Αμερικάνοι λένε ότι 6 με 9 μήνες απαιτείται για να γυρίσεις 100% υγιής σε ένα άθλημα υψηλών απαιτήσεων. Έτσι, γι' αυτό λέω ότι κάπου εμείς πήγαμε να κατεβάσουμε τα όρια, αλλά δεν είναι σωστό. Και είναι ωραίο για τον κόσμο να ακούει ότι ξέρεις σε 4 μήνες θα κάνεις ό,τι θες. Αλλά είναι πολύ νωρίς. Είναι ελπιδοφόρο, αλλά δυστυχώς όλα αυτά που μας δίνουν ελπίδες δεν είναι και η πραγματικότητα. Τελειώνοντας λοιπόν, γιατρέ, ποιο είναι το μήνυμα που θέλετε να περάσουμε? Το μήνυμα που θα ήθελα να περάσω είναι το εξής, ότι όλες οι ζημιές αποκαθίστανται. Η κακώσεις γόνατος, για να μιλάμε συγκεκριμένα για αυτά που αποκαθίστανται. Αποκαθίστανται πια με πολύ εξελιγμένες τεχνικές, ελάχιστα επεμβατικές, που σημαίνει μικρό τραυματισμό, μικρή παραμονή στο νοσοκομείο, μικρή πιθανότητα επιπλοκών, γρηγορότερη αποκατάσταση. Θα πρέπει να γίνει αυστηρή επιλογή και να ακολουθήσει ο θεράπων ιατρός τις παγκόσμιες οδηγίες που υπάρχουν για το χειρουργείο χιαστού, για το πότε θα γίνει το χειρουργείο. Θα πρέπει όλοι να συνειδητοποιήσουν ότι το χειρουργείο του πρόσθετου χιαστού, όπως και όλα τα αρθροσκοπικά χειρουργεία, είναι χειρουργία υψηλών τεχνικών απαιτήσεων. Επομένως, θα πρέπει να γίνονται από ανθρώπους που έχουν αντίστοιχη υψηλού επίπεδου εκπαίδευση και εμπειρία. Και το τελευταίο μήνυμα το οποίο θα ήθελα να περάσω είναι ότι ο πιο καλός χειρουργός του κόσμου δεν είναι Θεός. Λάθη μπορούν να γίνουν, επιπλοκές μπορεί να υπάρχουν, αλλά αν ακολουθήσουμε τα σωστά βήματα, θα υπάρχει το επιθυμητό αποτέλεσμα, αλλά στο χρόνο που απαιτείται. Με τα σωστά βήματα, λοιπόν, μπορούμε να καταφέρουμε τα πάντα, νομίζω. Γιατρέ, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν εδώ σήμερα κοντά μας. Κυρίες και κύριοι, σήμερα μαζί μας ήταν ο κύριος Δημήτρης Τσούκας, ορθοπαιδικός χειρουργός με μεγάλη εμπειρία στις αθλητικές κακώσεις, διευθυντής της Ορθοπαιδικής Κλινικής Ευρωκλινικής Αθηνών και διευθυντής του Κέντρου Ελάχιστα Επεμβατικής Ορθοπαιδικής και Αθλητιατρικής Χειρουργικής Amusement Center. Εμείς θα είμαστε πολύ σύντομα κοντά σας. Μην ξεχνάτε να στέλνετε τα μηνύματα και να υποβάλλετε τα ερωτήματά σας στην ηλεκτρονική μας διεύθυνση info@medchannel.gr. Να είστε καλά.